I walk through the valley of the shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so much. Επιτέλους και ένα ταλέντο στον εκπομπή, δηλαδή. You better watch how you're talking and where you're walking. Or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like. On my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Been spending most of my life dead. Situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker. And my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Γεια σας! Τι κάνετε, από πού μας ήρθατε και πώς σας λένε? Με λένε Δάφνη και είμαι από την Αθήνα. Και εσένα? Με λένε Σοφία και είμαι από την Αθήνα. Και πόσο καιρό ασχολείστε με το pole dancing? 6 χρόνια περίπου. Μαζί πότε ξεκινήσατε να κάνετε? Πριν λίγους μήνες. Α! Και πώς περνάτε μαζί, πώς είναι να κάνετε μαζί? Πολύ ωραίο. Είναι πιο ωραίο παρέα. Διασκεδαστικό. Ναι. Πάντα μαζί είναι πιο ωραίο. Κορίτσια, θα ξεκινήσω με τα λάθη στην τεχνική σας. Γιατί έχει διαβάσει τη βίβλο του pole dancing και ξέρει που έχετε κάνει λάθος. Θα είμαι σκληρός και κάθετος με αυτό που θα σας πω. Εκεί με το άνοιγμα την ώρα που το κάνετε το ανάποδο πάνω στο στήλο και οι δύο δεν τα πήγατε πολύ καλά. Να είμαστε αντικειμενικοί. Στο ένα το είδες και εσύ το παρατήρησες, έτσι. Σηκώνει δηλαδή πολύ βελτίωστο το θέμα. Να πω κάτι. Βεβαίως, βεβαίως. Ήταν διαφορετικό το τρίκ που έκανε η κάθε μια μας. Α, εσύ το πήρες στα σοβαρά. πολύ ωραία. Το κάνετε και επαγγελματικά ή είναι το χόμπι σας και αθλείστε με αυτόν τον τρόπο? Είμαστε δασκάλες pole dancing. Ναι. Καταρχήν, να πούμε, Μαρία μου, γιατί το γνωρίζω το άθλημα. Είναι άθλημα, σωστά? Ναι. Σωστά. Δάφνη μου, έτσι, είναι σωστά, άθλημα. Πολύ έτσι. Σωστά, πολύ σωστά. Γιατί κάποιοι το κοιτάνε με ένα διαφορετικό μάτι, είναι άθλημα. Μα το κοιτάνε, να σε ρωτήσω κάτι. Μάλιστα, δεν είχε, πες μου. Επειδή λες το κοιτάνε κάποιοι με ένα διαφορετικό μάτι. Δεν είχε κάποια σεξιστικά υπονοούμενα τα δύο κορίτσια. Δεν σε καταλαβαίνω. Μα αυτά τα παπούτσια. Αναφέρεσαι στα 20 ποντά ή στο μαλλιό. Το κοιτάνε με το σωστό πρέπει μάτι. Να σου πω, πρέπει ερωτισμό να σου πω ότι είχε. Έχω χορέψει pole dance στο Λος Άντζελες. Πήγαινε και εκεί. Νομίζω ότι δεν το είπα γι' αυτό. Νομίζω ότι θα χορέψει και στον Ταύρο μετά το Λος Άντζελες. Πήγαινε. Κορίτσια, πρέπει να το δείξετε. Έλα. Αυτό που είπε ήταν μεγάλη. Καταρχήν, θέλω να σας πω, μη με φοβάστε εμένα. Έχετε τα δύο αγόρια, ό,τι και να πω, μέσα είστε. Απλώς σας έφερα το Σάκη για να του δείξετε. Λοιπόν, επειδή με σηκώσανε, δεν θα καθίσω με άδεια τα χέρια. Ξέρει, ελάτε λίγο από εδώ, ελάτε λίγο από εδώ, ελάτε λίγο από εδώ. Θα σας δείξω μία κίνηση μόνο, ναι. Να σας δείξω πού κάνατε το λάθος. Ναι. Εντάξει, γιατί ενώ έχετε ανοίγματα, πρέπει να το παραδεχτούμε αυτό, λίγο στο ύφος, τα πάντα είναι στο ύφος. Μαέστρο, το ίδιο τραγούδι παρακαλώ. Είναι την ώρα που κάτι πρόσθεσε. Ναι. Κάθισε. Μουσική, βάλε μου.
Κατά τα άλλα, καλούτσικα τα πήγατε. Και είστε πολύ καλές. Μπράβο, παιδιά. Και να τονίσω, το pole dancing είναι άθλημα. Πάμε να περάσουμε. Συγγνώμη, στο Los Angeles αυτό σου δείξαν όλο και όλο. Έπρεπε να σου δείξω. Δεν θέλω να αποκαλύψω. Τα υπόλοιπα να δείτε στο μαγαζί. Ταξίδι, μόνο γι' αυτό. Να δείτε στο μαγαζί που δουλεύω, να με δείτε από κοντά. Θα μας κεράσεις. Ότι αυτό που ξέρω είναι ότι είναι μια καταπληκτική γυμναστική και αν κρίνουμε και από τα σώματά σας, γυμνάζεται κάθε μυς του σώματος. Είναι πολύ σκληρό πράγμα και φαίνεται ότι έχετε γυμναστεί πάρα πολύ. Ναι, αυτό και να μιλήσουμε σοβαρά. Πραγματικά το pole dancing είναι εξαιρετικά δύσκολο. Γίνονται επίσης και αγώνες και πανευρωπαϊκοί αγώνες, έτσι δεν είναι. Και ξέρω ότι εκπροσωπούμαστε και έχουμε πάρει και μετάλλια σε αυτούς τους αγώνες. Ναι, αρκετές φορές. Η Μάντι νομίζω είναι μια πολύ καλή. Η Μάντι είναι πάρα πολύ καλή. Μπράβο, την έχω δει. Είναι από τις πιο παλιές. Και έχει φέρει και διακρίσεις και όλα αυτά. Έχει. Τώρα βγήκε το νέο έργο. Και όντως νομίζω ότι υπάρχει σκέψη να μπει στους αγώνες, να μπει στους Ολυμπιακούς αγώνες. Αλήθεια είναι αυτό. Έχει αυτή η ιδέα, ναι. Ωραία, ωραία. Όταν σου λέω. Νομίζω δεν προλαβαίνει το Τόκιο, για πιο μετά. Να λοιπόν, ψηφίσω, εγώ να βγω από τη μέση να. Βεβαίως, μπορεί να ψηφίσεις εσύ. Ναι. Εγώ επειδή λίγο έχω μπερδέψει το. Στο Ελλάδα έχει ταλέντο, αν κάνουμε κάποιο άθλημα ή αν είναι κάτι που θα είναι τέχνη. Και επειδή αυτό ήταν πραγματικά. Χορός. Δεν ήταν χορός, ήταν πιο πολύ άθλημα. Ναι, ήταν πιο πολύ να δω. Όχι, ο χορός έχει και μια επικοινωνία άλλη. Αυτή δεν την είδα. Ποια επικοινωνία δεν είδες? Δεν είδα την επικοινωνία με, με αυτόν που πάω να του περάσω αυτό το μήνυμα της τέχνης μου. Τέλος πάντων, εγώ θα πω όχι. Δεν εκτιμούν όλη την τέχνη καταρχήν. Εγώ θέλω να σας πω το εξής. Ή αν ένα πράγμα κάνω καλά είναι να διακρίνω ένα ταλέντο με το που το κοιτάξω. Και εσείς με το που περάσατε από εκεί, εκεί με το που μπήκατε στη σκηνή, με το που περάσατε την είσοδο. Το είδε. Διέκρινα το ταλέντο σας, γι' αυτό θα πω ναι. Ευχαριστούμε. Και επίσης, τώρα ψηφίζει ο Γιώργος, θέλει να σας πει ένα ακόμα. Αν έχετε δύο, ναι, λοιπόν. Γιώργο μου, συγγνώμη αν προτρέχω. Ω, δεν παρεξηγώ. Λοιπόν. Κορίτσια, ήσταν πραγματικά πολύ καλές. Όντως το έχω ξαναδεί και το έχω ξαναδεί πολλές φορές και ίσως δεν εντυπωσιάζομαι πια από το pole dancing, γιατί όντως έχουμε δει. Παρ' όλα αυτά, νιώθω ότι παρουσιάσατε ένα πολύ ωραίο θέαμα. Νιώθω ότι είδαμε pole dancing υψηλού επίπεδου. Μ' άρεσε που είδα και δύο κορίτσια μαζί. Ήτανε κάτι πρωτότυπο αυτό. Μην το πεις. Και θα πω... Μην το πεις. Το όχι. Και θα πω ναι. Να μας ξανάρθουμε. Ναι. Ένα φιλάκι στο βιλωμένο. Γεια καλά. Θέλω να μου έχει υποχρέωση. Εδώ τον κρατάω. Στα δάχτυλα θα το παίξω. Περάσατε στον επόμενο γύρο. Την άλλη φορά να διορθώσετε αυτά τα μικρά. Σε γάρια και θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο σας. Τη ζακέτα σου ξέχασες.